ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος μετά την επάνωδο του Καραμαλή στην Αθήνα είχε πολύ ωραία συνάντηση με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, ο Αρχιεπίσκοπος στην Αθήνα, τον οποίον συνεχάρη δια την εκπληκτική συμφωνία που επέτυχε μαζί με τον Τούρκο Πρωθυπουργό. Επομένως, μέχρι μετά την υπογραφή της Ζηρίχης και πριν το Λονδίνο, πλήρως Σήμερα μαζί με τον κύριο Λεωνίδα Λεωνίδου. Έχω μια καρτούλα μπροστά μου, την πήρα μόλις πριν από λίγο και γράφει συγγραφέας και ερευνητής. Κύριε Λεωνίδου, σας καλωσορίζω. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Είναι μεγάλη μας χαρά. Παρομοίως. Εξαμοχώστου. Εξαγίου Θεοδόρου Καρπασίας ή Εξαγίου Θεοδόρου Αμοχώστου. Εξού και το βιβλίο που γράψατε. Μάλιστα, το πρώτο μου βιβλίο ήταν για τον Άγιο Θεόδωρο Καρπασίας, τόπος και άνθρωποι, γενικότερη αναφορά στην κατεχόμενη Καρπασία. Μάλιστα. Και ήταν και το πρώτο βιβλίο που βγήκε το 1986 για την κατεχόμενη Κύπρο. Ναι. Πιστεύω. Βεβαίως θα τα πούμε στην πορεία. Αυτό που μας κέντρισε το ενδιαφέρον και σας προσκαλέσαμε είναι βέβαια πολλά πράγματα, αλλά κυρίως το γεγονός ότι είστε βιογράφος του Γεωργίου Γρίβα Διγενή, είστε βιογράφος του Αντώνη Φανιέρου και αυτό που μας κέντρισε ακόμα περισσότερο είναι η προσπάθεια, διορθώνετε όπου αισθάνεστε ότι δεν είναι σωστή η έκφραση, απομυθοποίησης ενός ιστορικού ηγέτη για τα κυπριακά δεδομένα του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Μάλιστα. Για να προσθέσω ότι είμαι βιογράφος του Ρένου του Λυσότη. Μάλιστα. Είμαι επίσης βιογράφος του Αργυρού Κυριάκου που ήταν ο τελευταίος δραπέτης. Να ρωτήσω κάτι. Πώς γίνεται κάποιος βιογράφος? Σας το αναθέτει κάποιος ή κάποιος από την οικογένεια ή εσείς αναλαμβάνετε από μόνος σας? Μετά τη συγγραφή του έργου, του τετράτου μου έργου, ογκώδες έργων και του μόνου της βιογραφίας του στρατηγού Γρίβα, είχα, όταν είδαν πλέον το έργο μου, το κοινό και διάφοροι, είχα πλησιαστεί ή μου είχε εγκεντρήσει το ενδιαφέρον. Δηλαδή δεν γράφω βιογραφίες κατά παραγγελία. Μάλιστα. Μου κοινά το ενδιαφέρον ότι η ζωή αυτού του ανθρώπου ενδιαφέρει τον κυπριακό λαό. Μάλιστα. Γιατί συνδέεται με την ιστορία του, πρόκειται για μια φυσιογνωμία που καλός ή κακός απασχόλησε, συνήθως καλός, απασχόλησε τα κυπριακά δεδομένα. Ο Γιώργος Γρίβας Διγενής μάλλον κακός. Εδώ θα εισέλθουμε στο θέμα αυτό. Κακός λέει η παραπλάνηση του κυπριακού λαού. Αυτό μπορούμε να το εξετάσουμε για ώρες, αλλά θέλω να τελειώσω ότι η τελευταία βιογραφία την οποία ήθελα πολύ να κάνω είναι του Αρχιεπισκόπου Θειατήρων και Μεγάλης Βρετανίας Γρηγορίου, που κυκλοφόρησε φέτος, ο οποίος ήταν και ο πρώτος Κύπριος Αρχιεπίσκοπος Θειατήρων και Μεγάλης Βρετανίας και με τον οποίο είχα συνδεθεί πάρα πολύ. Άφησε μια ιστορία 50 χρόνων στην Κυπριακή παροικία του Λονδίνου, την ελληνική παροικία του Λονδίνου, και μια επιτροπή συντήρησης μνήμης του, εκεί με είχαν πλησιάσει και μου ανέθεσαν και ευχαρίστως ανέλαβα τότε να γράψω τη βιογραφία του. Επομένως μερικές βιογραφίες γράφονται διότι επιθυμείς να αγγίξεις ένα θέμα που συνήθως άλλοι δεν αγγίζουν για μένα, και άλλες βιογραφίες διότι υπάρχει έναν ενδιαφέρον πρόσωπο το οποίο πρέπει ο κυπριακός λαός να ενημερωθεί για τις πράξεις, το βίο και την πολιτεία τους. Το κίνητρο το ορίζετε εσείς σαν χαρακτήρας, αν θα αποφασίσετε να... Αντώνης Φανιέρος. Ο Αντώνης Φανιέρος η συνάντησή μας ήταν εντελώς τυχαία. Ήμουνα στο εστιατόριο του Χρήστου του Βλάχου στη Λάρνακα
Και εκεί ένα απογευματάκι ήρθε ο Αντώνης ο Φαγγέρος με έναν σύχναζε στο συγκεκριμένο Land Rover, αλλά προτού έρθουν οι πελάτες, ένα απογευματάκι, ήταν κλειστό ακόμα το εστιατόριο, οπότε ο Χρήστος Βλάχου μου λέει ήρθε ο Φανιέρος, τον οποίο ουδέποτε είχα γνωρίσει στη ζωή μου και για πρώτη φορά τον έβλεπα, ούτε και είχα ακούσει για τον Φανιέρο. Η πρώτη μου, το πρώτο μου σχόλιο ήταν το εξής. Μιλούσε με βραχνή φωνή διότι ήταν τραυματισμένος και του λέει ο φίλος. Άρα το γνωρίσατε μετά τον τραυματισμό του. Ναι, βέβαια. Πολύ μετά. Οπότε του λέει ο Χρήστος Βλάχος, είναι ένας συγγραφέας ιστορικός, χαίρομαι πολύ. Λέει, είναι ο Αντώνης ο Φανιέρος, μου λέει, χαίρομαι πολύ. Και εκεί του λέω, κύριε Φανιέρο, εγώ περίμενα από ό,τι άκουσα, περίμενα να δω κάποιον αγριάνθρωπον, ο οποίος να κουβαλεί πιστόλια πάνω του κλπ. Ενώ βλέπω έναν μιλήχιον άνθρωπον, φιλήσυχον κλπ. Οπότε αυτόν το σχόλιο του είχε αρέσει. Οπωσδήποτε. Όπως είμαστε εκεί, άρχισε να μου εξιστορεί τις σχέσεις του με τον Βάσο Λυσσαρίδη και τον Μακάριο. Και άρχισε να μου λέει και έβγαλε μάλιστα έναν τεράστιο mobile, στο οποίο είχε μία σειρά φωτογραφιών μαζί με τον Λυσσαρίδη και τον Μακάριο. Οπότε μου εκέντρισε το ενδιαφέρον και είπα ως ιστορικός και συγγραφέας ότι πλέον ο Αντώνης Φανιέρος δεν αποτελεί μια φυσιογνωμία που είχα υπόψη μου από τα δημοσιεύματα, αλλά αποτελεί έναν πρόσωπο που είναι εμπασμένο. Όταν έχεις πρόσβαση στο τηλέφωνο της κρεβατοκάμαρης του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, σημαίνει ότι είσαι έναν πρόσωπο μπασμένο στην πολιτική ζωή αυτού του τόπου. Και όταν αυτός ο άνθρωπος ήθελε να μιλήσει για τη ζωή του και τα δεδομένα, άρπαξα εκεί την ευκαιρία. Οπότε να σας πω, θέλω να ξεκαθαρίσω έναν πράγμα. Εκεί ο Αντώνης ο Φαγγέρος μου είπε πόσα θέλει να μου γράψει στη βιογραφία. Και του είπα, κύριε Φανιέρο, δεν γράφω βιογραφίες επιπληρωμή ούτε κατά παραγγελία. Αλλά για να γράψει κάποιος κάτι πρέπει να γίνουν αποκαλύψεις. Πρέπει να μιλήσετε για πράγματα τα οποία δεν έχετε πει. Εάν είστε διατεθειμένος να μου δώσετε συνεντεύξεις και τότε θα κρίνω κατά πόσον θα υπάρχει περιεχόμενο για να γίνει. Οπότε η δεύτερος όρος που του έβαλα είναι ότι εγώ ως βιογράφος και εσύ ως βιογραφούμενος δεν έχουμε καμία οικονομική ή χρηματική σχέση. Για να μπορείς να γράψεις απρόσκοπτα και καθαρά. Εγώ θα εκδώσω το βιβλίο και αν θέλετε να αγοράσετε τον αριθμό που εσείς θέλετε. Τελικά είχε να αγοράσει, απέθανε ο Μακαρίτης και έμειναν και ορισμένα παραλυπόμενα τα οποία αφήσαμε. Επομένως το βιβλίο είχε εκδοθεί από δικά μου έξοδα. Καμία οικονομική σχέση ή συναλλαγή δεν είχα με τον βιογραφούμενο, απλά και μόνο για να αποκαλύψω ποιος ήταν η πολιτική πλευρά και πώς χρησιμοποιήθηκε ο Αντώνης Φανιέρος από το κατεστημένο. Και αυτό φαντάζομαι το λέτε για το θέμα της οικονομικής πλευράς για να μην θεωρηθεί ότι έχετε επηρεαστεί. Όχι, έχω πληρωθεί και ο τρίτος όρος που του είχα βάλει και δυσκολεύτηκε να το δεχθεί, ότι δεν θα διαβάσετε το βιβλίο προτού εκδοθεί. Οπότε εκεί είδησε από το κάθισμα, αλλά ο φίλος ο Χρήστος ο Βλάχος τον είχε καθησυχάσει ότι ό,τι γράφω θα είναι ιστορικά αξιόπιστη μαρτυρία και ότι θα καταγράψω εκείνα τα οποία θα είχα ερευνήσει. Με δυσκολία το εδέχτηκε και δεν είδε ο Αντώνης ο Φανιέρος το βιβλίο προτού το εκδώσω. Το πρόλαβε. Το πρόλαβε και είπαμε πήρε ένα μικρό αριθμό και εκεί αποκαλύπτεται βέβαια, όπως σας είπα προηγουμένως,
η δράση του Αντώνη του Φανιέρου όχι μόνον επί κυβερνήσεως Μακαρίου και μετέπειτα μέχρι Γλάφκου Κληρίδη, διότι υπήρξαν σχέσεις Αντώνη Φανιέρου με την εξουσία στα μετέπειτα χρόνια. Οπότε αυτό βέβαια ενδιαφέρον κάποιον να το διαβάσει. Θα βάλουμε άνω τελεία για τον Αντώνη Φανιέρο, γιατί θα σας καλέσουμε σε μια άλλη εκπομπή να το αναλύσουμε πλήρως. Είναι ένα ενδιαφέρον επίσης πρόσωπο και πώς λειτουργούσε ο Αντώνης Φανιέρος. Τον Γρήβα τον γνωρίσατε? Βεβαίως. Σε προσωπικό επίπεδο? Βεβαίως. Τυχαία και πάλι τον επιδιώξατε να τον γνωρίσετε? Να σας πω. Εγώ είχα τελειώσει ως άριστος μαθητής του Γυμνασίου Αμοχώστου με 5 βραβεία. Οι γονείς μου, ο πατέρας μου ήταν ένας φτωχός άνθρωπος, ο οποίος άρχισε ως επιπλοποιός, γεωργός κλπ. Κατάγομαι ουσιαστικά από μια οικογένεια αγωνιστών της ΕΟΚΑ. Ήταν μέλος της ΕΟΚΑ, συνελήφθη μία φορά και βασανίστηκε στην Αμόχωστο, συνελήφθη δεύτερη φορά και την τρίτη φορά έκαμε πολιτικός κρατούμενος στα κρατητήρια Πύλας. Οπότε όταν τέλειωσα την εθνική φορά μετά το γυμνάσιο, δεν ήξερα τι να κάνω, καθόμουν σε διάφορες εξετάσεις υποτροφιών. Ναι. Και είχα τότε και κερδίσει μιαν ή δύο υποτροφίες στις ανατολικές χώρες που δεν επήγα. Τα καθεστώτα αυτά για μένα δεν μου περνάνε. Δεν μπορώ να ζήσω σε ολοκληρωτικά ή κλειστά καθεστώτα. Το DNA μου δεν συμβαδίζει με τέτοιου είδους καθεστώτα. Επομένως και εκεί μίαν ημέρα πήρα ένα μήνυμα από κάποιον συγχωριανό μου ότι πρέπει να πας στη Λευκοσία να συναντήσεις κάποιον. Με πήραν στο αυτοκίνητο, πήγαμε στο ΓΕΦ χωρίς να μου πούν ποιον και εκεί συνάντησα τον στρατηγό Γιώργο Γρήβα Διγενή μία εβδομάδα προτού γίνουν τα επεισόδια της Κοφίνου. Και εκεί μου ανακοίνωσαν και με μεγάλη συγκίνηση. Χρονολογικά που Νοέμβριο 1967. Μάλιστα. Οπότε εκεί με μεγάλη συγκίνηση είδα ότι μου ανακοίνωσε ότι το Ίδρυμα Υποτροφιών Γεωργίου Γρήβα Διγενή. Ο ίδιος. Το ανακοίνωσε. Μου είπαν ότι σε επέλεξε ως υπότροφον του Ιδρύματος. Μάλιστα. Οπότε εγώ είχα πάθει ένα συγκλονισμό. Ναι. Διότι δεν περίμενα, ούτε ήξερα και τι. Άρα θα έλεγε κανείς ότι ξεκινάτε επηρεασμένος. Θετικά. Θετικά βέβαια. Αλλά ζώντας μετέπειτα, ναι. Μόλις πήγα στην Αθήνα ως υπότροφος του Ιδρύματος, εκδιώκεται ο στρατηγός λόγω της Κοφίνου, λόγω της σκευωρίας της Κοφίνου, είναι ένα θέμα που πρέπει να το αγγίξουμε αυτό. Μόνον του. Εκδιώκεται από την Κύπρο, ενώ ήταν αρχιστράτηγος και μπαίνει σε περιορισμό στο Χαλάνδρη από τη Χούντα. Και εκεί ήταν οι επαφές που είχα και λόγω του Ιδρύματος, αλλά και μετέπειτα λόγω του αντιχουντικού, το τονίζω, φοιτητικού κινήματος, γενικού αντιχουντικού κινήματος του Γρήβα μέσα στις ομάδες των φοιτητών. Άρα ο Γρήβας ξεκινά ως αντιχουντικός. Την περίοδο που ήταν στην Αθήνα, μετά την εκδίωξή του, βέβαια η Χούντα δεν είχε και πολύ βίων. Άρχισε τον Απρίλιο του 1967, εκδιώχθηκε ο Γρήβας τον Νοέμβριο του 1967. Δεν είχε πολύ ζωή η Χούντα αλλά από την πρώτη ημέρα, ξέρω πολύ καλά, του πραξικοπήματος στην Ελλάδα, ο Γρήβας είχε ταχθεί εναντίον του, διότι εδώ είναι ορισμένη μύθη. Ο Γρήβας ήταν ένας στρατηγός. Όταν αυτοί ήταν κατώτεροι αξιωματικοί, αθυπολοχαγοί, είχαν περάσει όλοι από τα χέρια του Γρήβα. Ο Γρήβας ήξερε το ποιόν και του Ιωαννίδη και του Παπαδόπουλου και του Πατακού. Αυτοί ήταν στρατιωτάκια όταν ο Γρήβας ήταν επιτελάρχης της δεύτερης μεραρχίας του 40. Ήξερε το ποιόν του καθενός. Μάλιστα,
Το 1963 μία ομάδα από αυτούς τους κατώτερους αξιωματικούς που είχαν ανέβει ίσως στο βαθμό του αντισυνταγματάρχη. Ο Γρίβας είχε αποχωρήσει το 1961 μετά την εγκατάλειψη της πολιτικής προσπάθειας και πήγε στην Ελβετία. Και εκεί έστειλαν αυτοί τον Κοσμάν τον Μαστροκόλλια που ήταν σύμβουλος του Γρίβα να ρωτήσουν κατά πόσον θα δεχόταν ο Γρίβας να μπει επικεφαλής ενός κινήματος, μιας στρατιωτικής κυβέρνησης, η οποία θα ανελάμβανε την εξουσία. Και έστειλε από την Ελβετία ο Γρίβας τον Μαστροκόλλια πίσω και του είπε. Θα λάμβανε την εξουσία που στην Ελλάδα ή στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα, βεβαίως. Στην Κύπρο δεν υπήρχε ακόμα θέμα. Γιατί μήπως ξεκίνησε από τότε να. Όχι. Είναι το πραξικόπημα. Ναι. Οπότε έστειλε τον Μαστροκόλλια και τους είπε το μήνυμα ότι εγώ δεν γίνομαι καπέλο μιας χούντας. Επομένως, ο μύθος που κυριαρχεί και ιδιαίτερα από την αριστερά πλευρά είναι ότι ο Γρίβας εστάληκε από τη Χούντα στην Κύπρο το 1971. Αυτός είναι ένα μύθος. Διότι ο Γρίβας ήξερε το ποιόν αυτών των αξιωματικών, έναν, του έκαναν πρόταση το 1961 να αναλάβει ως ηγέτης κατά τα πρότυπα του Ντεκόλ, ως ηγέτης μιας στρατιωτικής κυβέρνησης και τους εκλώτσισε. Όταν ανέβησαν την 21η Απριλίου και κατάλαβαν την εξουσία, ο Γρίβας βρισκόταν στην Κύπρο, έγινε έξω φρενό. Αυτά εσείς που τα ξέρετε, κύριε Λίβα? Από επαφές μαζί του και τα έγγραφα που έχω. Έχετε έγγραφα για αυτά? Ναι. Τα έγγραφα, ό,τι γράφω στο 4ο τόμο, έχω τα έγγραφα τα οποία μαρτυρούν περί τούτου. Έχω ή πρωτογενείς πηγές, όχι δευτερογενείς. Ναι. Μου είπε ο τάδε, πρωτογενείς. Από την πηγή. Και επίσης, αυτά που σας λέω για τη Χούντα, αφού ήμουν μέλος των ομάδων. Εκδιωχθήκατε από την Χούντα, έτσι? Είστε ναι. Ένας εκ των 5? Όχι, δεν είμαι ένας εκ των 7 που εκδιωχθήκαν, ήταν συνωνυμία εκείνη. Υπήρχε κάποιος άλλος. Αλλά όμως έζησα ως μέλος των αντιχουντικών ομάδων, έζησα ως μέλος διότι το κίνημα θα ήταν ένοπλο. Είχαν εμπλακεί στις ομάδες αυτές άνθρωποι τους οποίους είχε αποστρατεύσει η Χούντα, όπως ο Γιώργος Καρούσος, ο Λίτρας, ο Μουσταγκλής, τον οποίον εβασάνισαν μέχρι έχασαν τις αισθήσεις του και το control των έλεγχων της σωματικής του αυτής αντοχής και ακεραιότητας. Και λοιπόν, και αυτοί ήταν οι άνθρωποι τους οποίους θα χρησιμοποιούσαν ο Γρίβας για να ανατρέψει την εξουσία. Ωραία, πώς συνεργάζεται στην πορεία στα επόμενα 2-3 χρόνια μαζί του? Ουδέποτε συνεργάστηκε. Ο Γρίβας. Πώς συνδέεται το όνομα του Γρίβα με το πραξικόπημα τότε? Δεν συνδέεται το Γρίβα με το πραξικόπημα. Ποια σύνδεση έχει ο Γρίβας με το πραξικόπημα? Το πραξικόπημα οργανώθηκε από τον Πονάνο και τον Ιωαννίδη όταν ο Γρίβας ήταν 6 μήνες κάτω από το χώμα. Η ΟΚΒ, κατά δήλωση του Μακαρίου μία εβδομάδα πριν το πραξικόπημα, είχε διαλυθεί. Τα υπόλοιπα της ΟΚΒ είχαν, πρώτα απ' όλα ο Μακάριος μετά το θάνατο του Γρίβα έδωσε αμνηστία. Όλοι οι καταζητούμενοι που ήταν καταζητούμενοι είχαν κατέβει τότε, όχι όλοι, πέραν των μισών. Είχαν μείνει ορισμένοι οι οποίοι θεωρούσαν ότι έπρεπε να συνεχίσουν να είναι μέλη της ΟΚΒ. Όταν απέθανε ο Γρίβας, ουδής μπορούσε να τον αντικαταστήσει. Δεν είχε κανένας ούτε την εμπειρία, ούτε την διάνοια, ούτε και την στρατηγική σκέψη του Γρίβα. Ναι, αλλά η ΟΚΒ παρέμεινε και μετά το 1974, σαν οργάνωση. Δεν διαλύθηκε. Η ΟΚΒ διαλύθηκε από τη σύλληψη του Λευτέρη του Παπαδόπουλου όταν συλλήφθη μερικές μέρες πριν. Δεν υπήρχε οργάνωση ΟΚΒ που να μπορέσει. Εξάλλου. Ήδη υπήρχε ο εγκέφαλος για να τους οργανώσει. Ναι, αλλά εξάλλου ξέρετε πολύ καλά ότι και ο απλός κόσμος ξέρει ότι τα πραξικοπήματα δεν γίνονται με καλά σνίφο και αυτόματα και πιστόλια. Ναι. Η ΟΚΒ δεν είχε ούτε άρματα μάχης, ούτε είχε
καταδρομής, ούτε είχε άλλα μέσα για να μπορέσει να οργανώσει. Επομένως ο μύθος είναι ότι η ΟΚΑΒ έκαμε τον πρασινισμό. Η ΟΚΑΒ, να σας πω τι είναι. Μετά από 10 χρόνια κατά τα οποία το καθεστώς Μακαρίου εκυνήγησε την ενωτική παράταξη. Καθεστώς Μακαρίου είναι λίγο σκληρό? Όχι. Καθεστώς Μακαρίου ήταν ένα καθεστώς όπου, θα σας το περιγράψω. Ναι. Όσοι ήταν υπέρ του καθεστώτος ζούσαν κατάσταση ευδαιμονίας, τη λεγόμενη δημοκρατία. Οι αντίπαλοι, οι αντίθετοι, εκείνοι οι οποίοι παρέμειναν πιστοί σε μερικούς αιώνες ιδανικά αυτού του λαού, διότι αυτός ο λαός επίστευε ότι η μόνη ασφαλής οδός για την ασφάλεια, για την εθνική υπόσταση, για τη συντήρηση του DNA αυτού του λαού ήταν η Ένωση. Αυτό επίστευαν οι πρόπαποι μας, αυτό ακολούθησαν και οι προηγούμενοι προκάτοχοι του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Ο παππούς μου σηκώνονταν το πρωί και λέει: Παναγία μου, βοήθαμε να ενωθούμε με τη μητέρα μας Ελλάδα. Ναι. Αυτό ήταν το 1950, 95 και πέραν αυτού του λαού ψήφισε ένωση με την Ελλάδα. Επομένως, όταν αναλάβανε ο Μακάριος. Ψήφιζε το καθεστώς του Μακαρίου. Ψήφιζε Μακάριο. Όχι. Περιμένετε. Δεν φτάσαμε ακόμα εκεί. Ναι. Βιαζόμαστε. Όταν αναλάβανε ο Μακάριος ως αρχιεπίσκοπος, ναι, η εντολή που του έδωσε αυτός ο λαός ήταν να προχωρήσεις, να διεκδικήσεις την Ένωση. Γιατί? Διότι ήταν μια φυσική πορεία μετά την απελευθέρωση της Ελλάδας, μετά την Ελληνική Επανάσταση. Έναν τα νησιά, Επτάνησα, Δωδεκάνησα, Κρήτη κλπ. Έμπαιναν στον εθνικό κορμό. Και κάτω από τον εθνικό κορμό ήταν πλέον ασφαλισμένα ενός υπάρχει ελληνικό κράτος. Ο Μακάριος ανέλαβε ως αρχιεπίσκοπος με αυτήν την εντολή. Ο αγώνας της ΙΟΚΑ, στον οποίο ήταν ο πολιτικός αρχηγός και ο αρχηγός της Επιτροπής στην Αθήνα, η οποία διοργάνωσε και ανέθεσε τη στρατιωτική ηγεσία στο Γρίβαν, ήταν υπέρ της αυτοδιάθεσης και της ένωσης. Αυτή ήταν η εντολή που παρέλαβε ο Αρχιεπίσκοπος. 4 φορές ορκίστηκε στο αιώνιο Ευαγγέλιο υπέρ της ενώσεως. Τώρα, το 1956, το Μάρτιο, γίνεται η απέλασή του στις Σεχέλες. Εκεί λοιπόν στις Σεχέλες, μέχρι το Δεκέμβριο του 1956, μερικούς μήνες δηλαδή, ναι, μαζί με τους συνεξόριστούς του, δεν υπήρχε περίπτωση να εγκαταλειφθεί ο αγώνας της Ένωσης και ο αγώνας της ΙΟΚΑ συνεχιζόταν δυνατός και μέχρι εκείνον το σημείο νικηφόρος, και θα πω γιατί. Όμως, τον Δεκέμβριο αυτός ο μεγάλος συνταγματολόγος, ο Ράτκλιφ, ο οποίος ήταν εκείνος που κατέστρωσε τα σχέδια διχοτόμησης της Ινδίας και του Πακιστάν, επεξεργάζεται ένα σύνταγμα για την Κύπρο και αποστέλουν εκείνον τον Κρήτονα τον Τορναρίτη, που ήταν στο Λονδίνο τότε, μαζί με τον γραμματέα του, τον Πίερσον, να πάνε στις Σεϊχέλες και κάτσαν εκεί 4 εβδομάδες. Και από εκείνη τη στιγμή πλέον, παρά τις διαφωνίες και τα μαλώματα που είχε με τους άλλους 3, εγκαταλείπει ουσιαστικά τον αγώνα για την Ένωση. Με ποιο λόγο, για ποιο λόγο? Μετά από αυτή τη συνάντηση. Οι λόγοι είναι δικοί του, διότι μόλις τον αφήνουν ελεύθερο και επιστρέφει μετά από 3 μήνες τον Μάρτιο του 1957 στην Αθήνα, αρχίζει πλέον να μιλά για ανεξαρτησία. Οπότε, να έρθουμε σε εκείνον που είπε. Επομένως, έχει και γραπτούς και προφορικές
υποσχέσεις για εκείνον την εντολή που του έδωσε ο λαός και το βλέπουμε τον Μάρτιν του 1957 να εγκαταλείπει την εντολή του λαού, την λαϊκή εντολή, χωρίς ουδεμία νέα εντολή από τον λαό ή εξουδιωτότηση. Απλά και μόνο διότι ο ίδιος αποφάσισε. Και να σας πω κάτι άλλο. Ο ίδιος αποφάσισε ή είχε πιέσεις να πάρει τέτοιες? Δεν είχε καθόλου πιέσεις. Μάλιστα οι πιέσεις ήταν να συνεχιστεί ο αγώνας. Πώς ένας σόφρον άνθρωπος ηγέτης? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Αυτά είναι τα ερωτήματα που πρέπει να υποβάλουμε στον κυπριακό λαό. Αλλά γίνονται το καταστροφικό που αποφάσισε. Δεν ήταν ότι εγκατέλειψε την Ένωση. Εγκατέλειψε το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης. Ξέρετε τι είναι το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης? Ασφαλώς. Είναι το δικαίωμα, το πλέον δημοκρατικό δικαίωμα ενός λαού μέχρι σήμερα. Το δημοψήφισμα αποτελεί την πλέον δημοκρατικό όργανο, το πλέον δημοκρατικό όργανο που υπάρχει σήμερα στον κόσμο. Η πλειονότητα ενός λαού αποφασίζει για το μέλλον του. Ο Μακάριος του 1997. Να σας διακόψω. Λοιπόν, πρέπει να σας ρωτήσω όμως. Υπάρχουν στοιχεία, τεκμήρια για τις συζητήσεις που λέτε ότι υπήρχαν? Μαρτυρίες έχω, θα δείτε στο βιβλίο, τρομερές μαρτυρίες από τους συμμετέχοντες σε αυτές τις συζητήσεις. Ναι, ας σας πω μία. Από τον Παπάσταυρο, για παράδειγμα. Από τον Μητροπολίτη Κερηνίας, από τον Ιωάννη τον Ιωαννίδη τον γιατρό. Αυτοί ήταν στις συζητήσεις εκείνο το διάστημα? Ακριβώς. Αυτοί ήταν εκείνοι που πήγαιναν και τον έβλεπαν. Πήγαν οι δήμαρχοι της Κύπρου όλης, οι περισσότεροι ανήκαν στην αριστερά, και τον ευρήκαν στην Αθήνα για να τους εξηγήσει ποια είναι αυτή η αλλαγή. Γιατί είναι αυτή η αλλαγή. Ας σας πω και κάτι άλλο. Όταν εγκατέλειπε την Ένωση τον Μάρτιν του και το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης τον Μάρτιν του 1957, ένας νεαρός γερουσιαστής που λεγόταν John F. Kennedy, μέσα στη Γερουσία, και έχω τις ομιλίες του στο βιβλίο αυτό, διακήρυσε τι? Είναι, λέει, καιρός οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής να εγκαταλείψουν την εξωτερική πολιτική, ότι δεν μπορούμε να ενοχλήσουμε τους συμμάχους μας για το ζήτημα της αυτοδιάθεσης. Και εγώ σας λέω σήμερα από αυτόν το βήμα ότι σήμερα οι Κύπροι ζητούν αυτοδιάθεση. Γι' αυτό πρέπει να τους υποστηρίξουμε. Αυτά τα έλεγε ο Τζον Εφ Κέννεντι ή στο κοινοβούλιο ή στο Κογκρέσον, όταν ο Μακάριος εγκατέλειψε το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης. Και πότε? Εν καιρό που η ΕΟΚΑ είχε εξευτελίσει τους Βρετανούς. Γιατί? Διότι ο Γρίβας με την ΕΟΚΑ και τα παλικάρια... ότι η ΕΟΚΑ εξευτελίσει τους Άγγλους? Ασφαλώς. Θα σας πω και γιατί. Πρώτα απ' όλα είχε καταστήσει την Κύπρο μη κυβερνήσιμη ναυπηγεία. Δεν μπορούσαν οι Βρετανοί να κυβερνήσουν αυτόν τον νησί. Πώς μπορούσαν να το κυβερνήσουν? Με μέτρα εκτάκτου ανάγκης, συλλήψεις χωρίς δικαστικό ένταλμα, βασανιστήρια. Δικτατορία με άλλα λόγια. Δικτατορία, τρομερή δικτατορία. Στρατόπεδα συγκεντρώσεως και μία κατοίκον περιορισμή, έρευνες χωρίς εντάλματα. Και πότε? 10 χρόνια μετά που η Βρετανία ήταν η ηγέτιδα των λαών, η οποία επολέμησε ένα Χίτλερ, ένα φασισμό. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που έδωσαν 500.000 ζωές στον πόλεμο και 1 εκατομμύριο Αμερικανών και Ρώσων και λοιπά των συμμάχων που επολέμησαν αυτόν τον που λεγόταν φασισμός, έρχεται τώρα η ηγέτιδα αυτών των στο όνομα του φιλελευθερισμού, στο όνομα της δημοκρατίας, στο όνομα της ελευθερίας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων, έρχεται, τους ανάγκασε ο Γρίβας να έρθει στην Κύπρο
και να εφαρμόζει τις μεθόδους του Χίτλερ, τον οποίον, στο όνομα του οποίου πολέμησε. Ναι. Αυτό λέω ότι... Κάτι ήταν αυτό το οποίο μια κουτσουλιά κόσμος, περί αυτού πρόκειται. Δηλαδή είμαστε τρεις και ο Κούκος, μπορέσαμε να τα βάλουμε μια αυτοκρατορία. Εκεί ήταν το ότι ένας λαός πρώτα απ' όλα είναι ο υψηλόν ιδανικών και ο στόχος. Διότι ένας λαός μπορεί να οδηγηθεί σε θαύματα, όσο μικρός και αν είναι, εάν έχει ιδανικά ψηλά. Και το ιδανικό μας εμάς ήταν να απελευθερωθούμε από κάποιους οι οποίοι δεν είχαν να κάνουν τίποτε με αυτόν τον τρόπο. Ούτε θρησκευτικά, ούτε πολιτικά, ούτε ιστορικά είχε τίποτε να κάνει η Βρετανία με την Κύπρο. Ναι. Απλά την παρέλαβε ως απικία από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Επομένως δεν είχαμε σχέση, δεν είχαμε DNA μαζί τους. Αυτό λοιπόν, και ήταν τα 50, ήταν η δεκαετία του 50-60 και πριν, μετά το δεύτερο παγκόσμιο, ήταν η εποχή των μεγάλων κινημάτων των απικιών. Αντιαπικιακοί αγώνες. Και εδώ είναι που θέλω να τονίσω μια σημασία, ότι η αριστερά πλευρά έπρεπε να είχαν αγάλματα στο Γρίβα. Γιατί? Διότι εκείνα τα οποία έλεγε ο Λένιν, διότι ο Λένιν έγραψε ολόκληρα συγγράμματα, δεν τα έχω μελετήσει, αντιαπικιακού αγώνος. Εκείνα τα οποία έλεγε στη θεωρία ο Λένιν, τα οποία βέβαια μετέπειτα δεν εφάρμοσαν οι μετέπειτα κομμουνιστές ηγέτες στο παραπέτασμα, ο Γρίβας τα εφάρμοζε εδώ πέρα. Τη θεωρία του Λένιν για αντιιμπεριαλιστικά κινήματα με όλα τα μέσα τα οποία πρέπει οι λαοί να κινηθούν εναντίον του ιμπεριαλισμού. Ο Γρίβας το εφάρμοζε στην Κύπρο. Οι αριστεροί εδώ έπρεπε να του είχαν αγάλματα. Αντί αυτού τον βρίζουν και τον εξυβρίζουν και κάνουν όλα αυτά. Γι' αυτό όσον αφορά τον αγώνα της Ούκας, βεβαίως αυτό γίνεται στην πορεία, στην εξέλιξη, πραξικόπημα, τουρκική εισβολή κτλ. Εκεί είναι η σύνδεση. Μισό λεπτό. Είπαμε ότι μιλήσαμε προηγουμένως. Ναι. Άρα, για να ρωτήσω... Δεν μπορούμε να καταχωρήσουμε, εγώ τους λέω, μόνο δύο άνθρωποι στην ελληνική ιστορία είχαν υπερδυνάμεις μετά θάνατο. Ο ένας ήταν ο Κίμων, ο οποίος ενίκησε τους Πέρσες, ναι, ακόμα και νεκρός, διότι δεν ανακοίνωσαν το θάνατο του στους στρατιώτες. Και ο άλλος ήταν ο Γρίβας, τον οποίον και μερικοί έλεγαν ότι τον είδαν να τρέχει στο πραξιούμα. Επομένως, εφόσον ήταν 6 μήνες πεθαμένος, ναι, μπορεί να τα καταχωρήσεις μίαν ευθύνη, ότι ίδρυσε την ΟΚΒ. Και αυτό είναι άλλο κεφάλαιο που οποίο να εξετάσουμε. Πολύ σοβαρό όμως. Η ΟΚΒ στρέφεται εναντίον μιας εκλεγμένης κυβέρνησης. Μάλιστα. Η εκλεγμένη κυβέρνηση. Την οποία διασπάς, καταστρέφεις. Συγγνώμη. Μιας κυβέρνησης που εγώ ονομάζω καθεστώς. Ναι. Διότι εκείνον το καθεστώς, εκείνον το καθεστώς, για όλους όσους έπαιρναν θέσεις, ναι, και το καθεστώς αυτό συνεχίζεται. Τα υπολείμματα του καθεστώτος ευνοιοκρατίας Μακαρίου που ίδρυσε, ναι, κυνήγοι του όσων διαφωνούσαν, εάν ανήκε σε αυτήν την παράταξη, και πολλοί ήταν πανέξυπνοι, και προσχώρησε. Και ενώ μέχρι το 59 είχαμε ήρωες που επέθαναν, ο Κυριάκος ο Μάτσης, ο Γρηγόρης Αυξεντίου επέθαναν για την Ένωση, τα 95% από το 50 συνέχιζαν μέχρι το 59 να είναι ενωτικοί ως το κόκκαλο και να οδηγούνται στην αγχώνη με το όραμα της Ελλάδας. Ερχόμαστε σε ένα χρόνο, το 60, εκείνοι που παρέμεναν πιστοί στην Ένωση να θεωρούνται λεπροί. Εδώ αρχίζει και η σύγκρουση μεταξύ Μακαρίου και Γρίβα. Βεβαίως. Όχι. Η σύγκρουση Μακαρίου και Γρίβα, χωρίς να φαίνεται αυτή εις το λαό, ναι, άρχισε από τη στιγμή που ο Γρίβας το 1955 ήθελε να ιδρύσει Αντάρτικο. Γιατί? Διότι
είπε στον Μακάριον ότι αν είναι να εμπνεύσουμε τους άλλους λαούς να μας υποστηρίξουν, πρέπει να δείξουμε έναν επαναστατικό κίνημα, το οποίο όχι μόνο με φυλάδια και πρεσβείες τις οποίες οι Βρετανοί δεν άκουαν ποτέ. Και τότε ο Μακάριος είχε ενδιασμούς περισσότερο, όπως φαίνεται από τα αρχεία, για οικονομικούς λόγους, διότι έπρεπε να συντηρούνται οι οικογένειες των ανταρτών, διαφορετικά θα πέθαιναν από την πείνα. Έπρεπε να τους δίνεται ένα επίδημα να μπορέσουν να ζήσουν. Ήταν η πρώτη διαφωνία. Η δεύτερη σοβαρή διαφωνία ήταν η δήλωση του Μακαρίου ότι θα πρέπει να εγκαταλείψουμε τον αγώνα της ΟΚΑ, ουσιαστικά να προχωρήσουμε στην ανεξαρτησία. Και τότε ο Γρίβας γράφει 2-3 προφητικές επιστολές ή στον Αβέροφ με τον οποίο επικοινωνούσαν και ή στον Μακάριο. Και του είπεν εκεί, εάν προχωρήσετε στο θέμα αυτόν πάνω στη γραμμή του κράτους που λέτε εσείς ανεξάρτητο, θα δημιουργήσετε έναν πολιτικό κατασκεύασμα όπου η μειοψηφία θα ελέγχει και θα διοικά την πλειονότητα. Και αυτό θα επιφέρει καταστροφή εις των λαών και θα εκμηδενήσει τους αγώνες και τις θυσίες αυτού του λαού. Επιστολή που δημοσιεύω εις τον δεύτερο τόμο της βιογραφίας του Γρίβα, Γρίβας προς Αβέροφ και Γρίβας προς Μακάριο. Από το 1958 λοιπόν... Να ξεκαθαρίσω κάτι, γιατί θέλω να το ξέρει και ο κόσμος, ότι όλα αυτά που λέτε ότι έχετε κτλ. Είναι, εισέρχεστε σε επίσημα αρχεία του Κυπριακού κράτους, του Αγγλικού κράτους. Επίσημα αρχεία του Γρίβα, ναι, τα οποία έχει δημοσιεύσει και άλλα τα οποία υπάρχουν στο αρχείο του. Ναι. Επίσημες μαρτυρίες και επίσης τα αρχεία του Foreign Office. Μάλιστα. Τα οποία μαρτυρούν, για να πάμε τώρα να ξεκαθαρίσουμε ορισμένους μύθους. Επιέστηκε ο Μακάριος, λέει, για να αλλάξει την κατεύθυνση. Ναι. Ουδέμια πίεση ασκήθηκε. Όταν ο Μακάριος άρχισε να προτείνει την ανεξαρτησία και έκαμε δηλώσεις στο New York Times το καλοκαίρι του 1957, γιατί πήγαινε στην Αμερική, ότι μπορούμε να δεχτούμε για ανεξαρτησία, τότε οι Εγγλέζοι από εκείνη τη στιγμή αποκαλούν τις προτάσεις Μακαρίου για ανεξαρτησία The Macarios Plan. Έχω εκατοντάδες έγγραφα. Δεν δεχόντουσαν οι Άγγλοι το 1957 να γίνει η Κύπρος ανεξάρτητη. Δεν δεχόντουσαν να εγκαταλείψουν την Κύπρο. Γιατί? Διότι ο ΟΚΑ θα φαινόταν ότι ήταν νικήτρια. Επομένως οι Βρετανοί όταν λένε πιέσαν τον Μακάριον να υπογράψει τις συμφωνίες Ζηρής, αυτό είναι άλλη υπόθεση. Οι Εγγλέζοι από το 1957 μέχρι το 1959 τις προτάσεις Μακαρίου και μετέπειτα τις έκανε και στην Μπάρπαρα Κάσελ το 1958 τον Οκτώβριο, τις προτάσεις Μακαρίου, τα αρχεία, τα επίσημα, τις λένε The Macarios Plan. Ωραία. Οι Εγγλέζοι τους εσύφεραν παραπάνω να ενωθούμε, να συνεχίσει η μάχη και ο πόλεμος και η αντίσταση για ένωση, ή για να δώσουν μια ανεξαρτησία και να ησυχάσει η κεφαλή τους? Οι Άγγλοι πρώτα ήθελαν να κλείσει το Κυπριακό, ναι, διότι αποτελούσε μια πολιτική προσβολή για αυτούς, όπως είπα προηγουμένως, το εξήγησα. Δεύτερον, αποτελούσε μια οικονομική αιμορραγία. Μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, ξέρετε ότι υπήρχαν τρομερές οικονομικές δυσκολίες. Υπήρχε η αντιπολίτευση, έγραψα άλλο βιβλίο γι' αυτό, 15 Βρετανοί βουλευτές είχαν δημιουργήσει ένα κλίμα δυσφορίας διότι η τότε συγκυντηρητική κυβέρνηση Αντωνίτεν, Μακμίλαν, Λένοξ Μπόι ήταν η άκρα δεξιά του συντηρητικού κόμματος. Αυτοί ήταν εκείνοι που ήθελαν να κρατήσουν την απικιοκρατία επαόριστο.
Όμως υπήρχε στη Βρετανία μία μερίδα ανθρώπων οι οποίοι άρχισαν να λένε ότι αυτά που κάνετε στην Κύπρο είναι απάνθρωπα και άρχισαν να ακούγονται φωνές ιδιαίτερα από όλοι αυτοί οι βουλευτές που είπαν ανήκαν στους εργατικούς. Δηλαδή ανήκαν προς την κέντρο αριστερά, όχι αριστερά εντός, αλλά προς είναι η λεγόμενη Labour, η εργατική. Ναι, εργατική. Λοιπόν, επομένως άρχισαν να αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα εκ μέρους της αντιπολίτευσης. Τρίτον, άρχισαν να έχουμε αντιδράσεις από τους Αμερικανούς. Διότι οι Αμερικανοί πλέον εφαρμόζει αυτά που είπαμε προηγουμένως που διακήρυξε για πρώτη φορά ο Τζον Εφ Κέννεντι. Ότι δεν πρέπει πλέον να ακολουθούμε εμείς τους σύμμαχους απεικιοκράτες ή στην στρατηγική τους ως προς την απεικιοκρατία. Πρέπει να υποστηρίξουμε τους φιλελεύθερους του λαού, γιατί τα νέα κράτη τα οποία δημιουργούνται, οι Αμερικανοί τα ήθελαν να είναι μαζί τους. Άρχισε να αυξάνεται ο αριθμός των μελών του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και εκεί έπεφταν οι ψήφοι. Και οι Αμερικανοί δεν ήθελαν τα νέα κράτη τα οποία δημιουργούνται να στρέφονται εναντίον και να πάμε με την Σοβιετική Ένωση, διότι δεν τους υποστήριζαν κατά την περίπτωση. Άρα κύριε Λεωνίδου, σε αυτό το κομμάτι που μας λέτε, μου δημιουργείται εντύπωση ότι και ειδικά εκείνες τις εποχές υπήρχε μια τεράστια πίεση, μια πολιτική πίεση προς τους Βρετανούς. Ναι, αλλά και γενικότερα οι Βρετανοί πιθανόν προς εμάς, προς τις αρχές, τον Μακάριο, τον Γρίβα κτλ, για να ακολουθήσουν τα δικά τους θέλω. Επίσης, έχω προσέξει κάποια στιγμή σε κάποιες συνεντεύξεις που έχετε δώσει. Το είπατε και δεν μείνατε, αλλά εγώ το ίσπραξα. Ότι η MI5 και η MI6 ήξερε για την προσωπική ζωή του Μακαρίου. Μάλιστα. Δεν ξέρω να το πω, ως εκβίαζε, γνώριζε, τι ήταν αυτό που πίεζε σε προσωπικό επίπεδο τον Μακάριο. Και το άλλο το ερώτημα είναι, ποιος ήταν πιο κοντά σε αυτές τις δύο ομάδες, MI5, MI6, ο Μακάριος ή ο Γρίβας? Ο Γρίβας δεν είχε καμία επικοινωνία με καμία. Η μόνη επαφή που είχε ο Γρίβας κατά τη διάρκεια του αγώνα στη Σόκα, την οποία δεν απάντησε, ήταν μία επιστολή του Σέρχιου Φουτ, του αντικαταστάτη του Χάρτη. Και γιατί αντικατέστησαν οι Βρετανοί το Χάρτη? Διότι είδαν ότι οι μέθοδοι απαχωνισμών, κατοίκων περιορισμών, αυτά τα δικτατορικά μέτρα δεν περνούσαν, δεν έφεραν αποτέλεσμα. Είχαν δημιουργήσει ολόκληρον των λαών, είχε γίνει επαναστάτης. Από δεξιούς μέχρι αριστερούς ήταν όλοι ενάντια στους Βρετανούς. Και αυτόν είπα δεν μπορούσε να διοικηθεί η Κύπρος. Επέλεξαν λοιπόν τον Σέρχιου Φουτ, ο οποίος ήταν ένας διπλωμάτης και όχι στρατιωτικός. Και ερχόμενος ο Φουτ στην Κύπρο απέστειλε μίαν επιστολή μέσω του Λάφκου Κληρίδη, νομίζω, προς τον Γρίβαν και του είπε θέλω συνάντηση μαζί σας. Και αυτή ήταν η μόνη επαφή στην οποία ο Γρίβας δεν απήντησε. Απήντησε προς τον μεταφορέα της επιστολής να του πει ότι δεν τον εμπιστεύομαι να συναντηθώ μαζί του, διότι δεν είναι έντιμοι οι Βρετανοί. Ας σας πω και κάτι άλλο. Τελειώνει ο αγώνας της ΟΚ. Οι Βρετανοί, έχω μία σειρά αρχείων 100 εγγράφων, ασκούν μία τρομερή πίεση εις τον Καραμαλή να μην γίνει υποδοχή ήρωα στο Γρίβα. Το άλλο, ζητούν ο Γρίβας να παραδώσει το όπλο του και να τον μεταφέρουν οι Εγγλέζοι σε αεροπλάνο. Και τους είπε ο Γρίβας, η ελληνική κυβέρνηση υπακούει στους εκβιασμούς των Βρετανών, διότι λένε ότι θα διακόψουμε βοήθεια, θα διακόψουμε στρατιωτική και τα έγγραφα τα περιγράφουν και ανακοινώνουν μόνον μίαν ώρα πριν την άφηξη του αεροπλάνου, την άφηξη του Γρίβα, εκράτησαν μυστική την αποχώρηση του,
Ο δε Γρίβας επήγε και κοιμήθηκε το βράδυ μετά τη συνάντηση που είχε με τον Μακάριον εις το προξενείο των ελληνικών και τους είπε: έχω το πιστόλι μου οπλισμένο και αν δω Βρετανό μπροστά μου, ο οποίος θα έρθει ή να με συλλάβει ή να μου αφαιρέσει τον οπλισμό μου, τότε θα γίνει μάχη. Και αυτόν τον άφησαν. Οι Εγγλέζοι δε, για να μην το χαιρετήσουν το Γρίβα να φύγει, έστειλαν ένα μονόχειρα Εγγλέζων αξιωματικών που ήταν κομμένο το δεξί του χέρι, ούτως ώστε να μην μπορέσει να χαιρετήσει στρατιωτικά. Και αυτά τα αποκάλυψαν μέχρι αυτό το σημείο. Μέχρι αυτό το σημείο. Επομένως, οι Βρετανοί είχαν τρομερό μίσος για αυτά που τους είχε κάνει ο Γρίβας στην Κύπρο. Από την άλλη είναι MI5, MI6 το Μακάριο. Λοιπόν, ερχόμαστε στο Μακάριο. Στις 11 του Φεβράρι γίνεται η συμφωνία Καραμανλή και του Τούρκου Πρωθυπουργού του Μέντερες στη Ζήριχη. Έχω τα δημοσιεύματα των εφημερίδων ότι ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος μετά την επάνωδο του Καραμανλή στην Αθήνα είχε πολύ ωραία συνάντηση με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, ο Αρχιεπίσκοπος στην Αθήνα, τον οποίον συνεχάρη δια την εκπληκτική συμφωνία που επέτυχε μαζί με τον Τούρκο Πρωθυπουργό. Επομένως, μέχρι μετά την υπογραφή της Ζηρίχης και πριν το Λονδίνο, πλήρως συνταγμένος Καραμανλής Μακάριος και Αβέροφ, ο οποίος πανηγύρισε. Ερχόμαστε στο Λονδίνο τώρα. Είχε εγκαλέσει μία ομάδα να πάμε μαζί του, είναι γνωστά αυτά, διάφορους. Δεν είχε ειδοποιήσει το Γρίβαν ότι εγώ πάω στο Λονδίνο, το έμαθε από τον Κιτή ο Γρίβας. Δεν είχε ζητήσει από τον Γρίβαν να στείλει έναν αντιπρόσωπο εκεί πέρα για να εκφέρει και αυτός γνώμη. Και εκεί, ενώ αρχικά εδίσταζε να υπογράφει όταν είδεν ότι το κράτος το οποίο μας παρήχαν στο Λονδίνο δεν ήταν ανεξάρτητο όπως το ονειρεύτηκε ο ίδιος ή το έλεγε, αλλά ήταν ένα πλήρως εξαρτώμενο κράτος με 3 εγκύτριες δυνάμεις. Και για πρώτη φορά μετά από την ανάληψη της διοικήσεως της Κύπρου από τους Βρετανούς, εγκαθίστανται τουρκικά στρατεύματα στην Κύπρο με τουρκική βάση, διότι το στρατόπεδο Τουρδίκ αποτελούσε τουρκική βάση και τεράστιες εκτάσεις αγγλικής βάσης. Και αυτό θα το συζητήσουμε και μετά, να το θυμάστε, διότι ποιος έκδοσε την εξουσιοδότηση στο Μακάριο να παραχωρήσει 100 τετραγωνικά μίλια έκτασης του κυπριακής γης? Ποιος έδωσε την εξουσιοδότηση στον Μακάριον να παραχωρήσει τουρκική βάση με τουρκικά στρατεύματα στην Κύπρο και να δεχθεί όλες αυτές τις υποχωρήσεις οι οποίες καθιστούσαν αυτόν το κατασκεύασμα μη λειτουργήσιμο κράτος? Όταν δε οι Άγγλοι... Άρα ποιος? Ο Μακάριος. Όχι, κανείς. Ποιος? Ο Μακάριος αποφάσισε εξιδίων. Μόνος του? Ασφαλώς μόνος του. Ποιος άλλος αποφάσισε? Ούτε συμβούλιο, ούτε... εκεί τους συμβούλους οι οποίοι μερικοί διαφώνησαν, αλλά προχώρησαν και έκαναν εκείνον που ήθελαν. Υπάρχουν ενδείξεις για τη διαφωνία των συμβούλων που ήταν εκεί? Έχουμε τις συζητήσεις που είχαν εκεί και διάφοροι. Ο Παπαδόπουλος ή της αριστεράς είχαν διαφωνήσει, για παράδειγμα, και ο Λυσαρίδης είχε διαφωνήσει. Οπωσδήποτε. Λέω ότι από μόνος του αποφάσισε το μέλλον του κράτους. Όταν όμως άρχισε να αντιλαμβάνεται το ποιαν πλεκτάνιν είχαν μπλέξει, ότι οι Βρετανοί
Δεν είχαν καταπιεί το χάπιν ότι σίγουρα ενίκησε η ΟΚΑ. Ουσιαστικά ήθελαν, διότι αυτοί έγινε το 1958 βέβαια και το σχέδιο Μακμίλα για διχοτόμηση και προσπαθούσαν να διχοτομήσουν. Είχα φέρει τους Τούρκους μέσα από το 1955 στην τριμερή διάσκεψη και προωθούσαν τους Τούρκους. Είχαν κάνει το επικορικό σώμα με Τούρκους για να το φέρουν σε σύγκρουση με την ΕΟΚΑ. Είχα δημιουργήσει δηλαδή τους σπόρους της διχοτόμησης. Ναι. Και το νέο κράτος περιείχε αυτούς τους σπόρους διχοτόμησης. Εκεί ο Μακάριος, σύμφωνα με αυτόν τον συγγραφέα τον Νάιτζελ Γουέστ, τον οποίο έχω συναντήσει και πάρει πληροφορίες, τον έχω συναντήσει 2 φορές, όχι μόνο από το βιβλίο του. Και εκεί γράφει ότι έχει εκβιαστεί. Και περιγράφω στο βιβλίο του Μακαρίου τις λεπτομέρειες που μου έχει διηγηθεί και τις έχω μαγνητοφωνημένες και που βασίστηκαν στις πληροφορίες αυτές. Και φαίνεται ότι μου έχει δώσει τα ονόματα των πρακτόρων που τον εκβίασαν και φαίνεται ότι υπέστην εκβιασμών όταν στην τελευταία συνάντηση 18 του Φεβράρι είπε ότι δεν υπογράφω, θα το σκεφτώ. Και την επομένη υπέγραψε. Η αλλαγή αυτή, σύμφωνα με αυτόν τον συγγραφέα, και αυτό είναι ολόκληρο κεφάλαιο που πρέπει να κουβεντιάσουμε μια άλλη φορά, σύμφωνα με αυτόν επήλθε κατόπιν εκβιασμό για την προσωπική του ζωή. Όμως, εκείνο που ήθελα να τονίσω είναι το εξής. Οι Εγγλέζοι, προτού καν γίνει υπογραφή Λονδίνου, στέλνουν εις το State Department ότι αυτό είναι το σχεδιάγραμμα και οι κανόνες που διέπουν την οργάνωση του νέου Κυπριακού κράτους. Και έχω έγγραφο του State Department που δημοσιεύω στον 3ο τόμο της βιογραφίας του Γρήβα που λέει αυτό που πάνετε να κάνετε είναι ένα πείραμα. Because the executive is challenge. Και δεν υπάρχει ούτε εταιρεία, ούτε κράτος, ούτε οργανισμός όπου ο Γενικός Διευθυντής, ο Πρόεδρος, ο Πρωθυπουργός να αποφασίζει και να έρχεται ο Υποδιευθυντής ή ο Αντιπρόεδρος ή ο Γραμματέας και να του βάζει βέτο. Και είπαν οι Άγγλοι ότι οι Αμερικάνοι ότι this has not been tried, is not a democratic system, we suggest you make modifications. Και εισηγούνται το State Department, κάμετε μεταρρυθμίσεις, αλλά οι Βρετανοί, εφόσον ήθελαν να έχουν τον έλεγχο πλέον, το πάνω χέρι, ναι. Το πάνω χέρι, και βλέπουμε ότι εγκαθιστούν τον Μακάριο και υπάρχει ένα σχέδιο του Skylark από το 1960 πώς σε περίπτωση κινδύνου του Μακαρίου να το διασώσουν. Και αρχίζει πλέον μια στενότατη συνεργασία Μακαρίου και Βρετανών. Στενότατη. Μέχρι το 1963 ο Μακάριος συμβουλεύεται τον ΥΠΑ των Αρμοσίων, μαζί με τον οποίο αποφασίζουν τα 13 σημεία αλλαγής του συντάγματος. Διότι όταν υπέγραψαν τις συμφωνίες επίστευε, ζούσε σε μια πλάνη ότι μπορούσε να υπογράψει τις συμφωνίες και μετά να αλλάξει μόνος του. Αυτό ήταν μια πλάνη ότι δεν μπορεί να έχεις 5 μέλη που να υπογράφουν ένα συμβόλαιο και μετά έστω τα 2. Αυτό όμως είναι αυθαίρετο δικό σας συμπέρασμα. Πώς? Ότι θα μπορούσε να το υπογράψει. Ήταν τόσο αδαής. Αφού υπέγραψε τη συμφωνία. Ναι, όχι. Ήταν τόσο αδαής να πει ότι εγώ υπογράφω με όλους αυτούς, αλλά θα αλλάξω μόνος μου μια συμφωνία. Έχουμε μαρτυρία από τον. Έχουμε την μαρτυρία το οποίο δημοσιεύσα στο βιβλίο, το οποίο δημοσιεύεται στο βιβλίο του Δάφνη του Παναγίδη, ο οποίος επισκέφθηκε τον Μακάριον στο Λονδίνο την μία ημέρα μετά την υπογραφή των συμφωνιών. Αυτή είναι πρωτογενής μαρτυρία. Και του είπαν ότι ας τους Τούρκους, λέει του, εμείς θα μπορέσουμε να τους ελέγξουμε και να αλλάξουμε τις συμφωνίες αυτές. Αλλά έχουμε και το παράδειγμα το εξής, δηλαδή όχι υπόθεση. Έχουμε ότι από το 1962 ο πρωταρχικός του στόχος
είναι η αλλαγή του συντάγματος, των 13 σημείων. Ναι. Μετά πάει, κάνει επίσκεψη στην Αμερική όταν ζούσε ο Μακαρίτης ο Κέννεντι. Και όταν είπε, λέει ο Νίκος ο Γρανιδιώτης, όταν του είπε ότι θα αλλάξω το Σύνταγμα, παρολίγο να του πέσει το ποτήρι με το κρασί του Κέννεντι, του Μακαρίτη. Και του λέει, Αρχιεπίσκοπε, μην επιχειρήσεις τέτοιο πράγμα. Πάει στην Άγκυρα τον ίδιο χρόνο και συναντάται με τον Ινωνού, τον Τούρκο Πρωθυπουργό. Και ο Τούρκος Πρωθυπουργός του λέει, μην τολμήσεις να αλλάξεις ένα νη από τις συμφωνίες ή ένα ιότα, διότι είναι συμφωνίες που υπογράφηκαν από 5 μέλη. Δεν μπορείς εσύ, αλλά τα πρακτικά λένε ότι του είπε να πάει να τα βρεις με τον Κουτσούκ, ο Τούρκος Πρωθυπουργός. Πάει στην Ελλάδα και εκεί γίνεται ολόκληρη φασαρία και διαφωνία μεταξύ Μακαρίου, Καραμαλή και Αβέροφ, που του στέλνει εκείνη την επιστολή ο Αβέροφ, εάν τολμήσεις να αλλάξεις το Σύνταγμα, τότε θα είσαι μόνος σου. Όμως, πού δεν πάει? Στη Βρετανία. Γιατί δεν πήγε στη Βρετανία? Διότι είχε τον Άρθρο Κλακ, τον είπα τον αρμοστή, ήταν 12 τα σημεία και του τα έκαμε 13. Mm-hmm. Και μαζί λοιπόν οι Εγγλέζοι, και υπάρχει ολόκληρων αρχείων στο Foreign Office, διότι έκαναν έρευνα μετέπειτα γιατί ο Άρθρο Κλακ δούλεψε με τον Μακάριο τα 13 σημεία. Και έρχεται λοιπόν να κάνει πρόταση. Κέννεντι του λέει μην τα αγγίξεις. Η Νονού του λέει μην τα αγγίξεις. Η Ελλάδα του λέει μην τα αγγίξεις. Και έρχεται και πότε κάνει τις προτάσεις, παρακαλώ? Πότε? Για να δείτε την πονηριά πίσω από όλα αυτά. Όταν ο Κέννεντι είχε δολοφονηθεί, ο Ινωνού βρισκόταν στις Ηνωμένες Πολιτείες για την κηδεία του Κέννεντι και του έκανα ένα μικρό κίνημα στην Άγκυρα και δεν είχε πλέον την αρχή της εξουσίας και η κυβέρνηση Καραμαλή έπεσε. Και κάνει τις προτάσεις τότε και ο Γρίβας, έχω εδώ το έγγραφο, του στέλνει επιστολή και του λέει, εάν επιχειρήσετε τροποποίηση του συντάγματος θα είναι το τέλος του Κυπριακού κράτους. Κύριε Λεωνίδη, όμως με αυτά που μου λέτε, με αυτό ακριβώς τα 3 σημεία που έχετε αναφέρει, δείχνεται ότι ο Μακάριος ήταν ένας ιδιαίτερα ευφύης άνθρωπος, ιδιαίτερα γνώστης του περιβάλλοντος της πολιτικής για να μπορέσει να κάνει τέτοιες μανούβρες. Ναι, αλλά οι μανούβρες του ήταν καταστροφικές. Αυτό είναι το διαφορά. Διότι όταν ερώτησα τον, είχα πάει στην Αθήνα και είδα αρκετούς πολιτικούς. Διότι η έρευνα αυτή διάρκησε επί δεκαετίες. Φαντάζομαι. Είδα και τον πολιτικό στα γεράματά του τον Μαρκεζίνη, τον Σπύρο, που ήταν ιστορικός και πολιτικός, παρόλο ότι διαιτέρεσε έναν επιχούντας μία περίοδο ως πρωθυπουργός, εν τούτης έζησε πολιτικές προπολεμικές και μεταπολεμικές. Και του λέω, κύριε Μαρκεζίνη, πώς χαρακτηρίζετε τον Μακάριο? Και του λέω ως πολιτικό. Και μου λέει, ο Μακάριος, παιδάκι μου, δεν είναι το πολιτικός, είναι το πολιτικάντης. Και εδώ είναι η διαφορά, ότι έκανε τις μανούβρες, αλλά οι μανούβρες αυτές απέβησαν καταστροφικές για το λαό του. Κύριε Λεωνίδη, μπορούμε να μιλούμε πολλή ώρα και θα σας ξαναφέρουμε. Θα φύγετε, φαντάζομαι, να επιστρέψετε πίσω στο. Θα επανέλθω, ευχαρίστω, διότι έχουμε πάρα πολλά να καλύψουμε. Πρέπει να πάρουμε κομμάτι-κομμάτι, γιατί υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες. Χρειαστήκατε 4 βιβλία για απομυθοποίηση του Γρίβα. Όχι, για τη βιογραφία του Γρίβα. Εγώ τη λέω και απομυθοποίηση, δεν είναι έτσι? Ναι, για απομυθοποίηση. Για να μεταφερθεί από η πλειοψηφία εδώ ως προδότης, πραξικοπηματίας κτλ. Και γράφεται ένα βιβλίο για απομυθοποίηση του Μακαρίου. Και υπάρχει μια περίοδος από το 50-70 που υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες για ό,τι έγινε, συναντήσεις κτλ. Αλλά υπάρχει μια σκοτεινή περίοδος,
την οποία θα ήθελα στην πορεία να αναλύσουμε σε μια άλλη πιθανόν συνάντηση, μεταξύ 70 και 74. Μάλιστα. Εκεί που είναι ο Γρήβας, που είναι ο Μακάριος, ποιες είναι οι σχέσεις, πώς συγκρίνονται, και να κλείσουμε με αυτό το κομμάτι. Να το κλείσουμε. Ο Γρήβας λοιπόν απομονωμένος μετά την αποκάλυψη του κινήματος του είχε να αποκλειστεί εντελώς στο σπίτι του στην Αθήνα. Μιλάμε μετά το 70. Όχι. Το κίνημα του αποκαλύφθηκε τον Οκτώβριο του 68. Μάλιστα. Οπότε όλοι οι συνεργάτες του συλλαμβάνονται, ναι. αποστέλλονται σε διάφορα χωριά της Ελλάδος, ο ίδιος απομονώνεται σε Αυστηρή να παρακολουθείται, αλλάζουν τον οδηγό του που είχε για χρόνια και βάζουν έναν άνθρωπο των μυστικών υπηρεσιών και κάθε του κίνηση παρακολουθείται. Εκεί λοιπόν κάνει δύο ιστορικές ομιλίες. Μίαν το 1970 εκάλεσε η Ένωση των Φοιτητών Κύπρου, των Κυπρίων Φοιτητών, με πρόεδρον τον Θεόδωρο Παναγιώτου. Τον εγκαλέσαμε να μιλήσει την 1η του Απρίλη και ήταν κατά ακρίβεια στις 5 του Απρίλη στο κινηματοθέατρο Ορφέα. Και εγώ ξέρω, ήμουν ένας εξ εκείνων που γνώριζε ότι θα έρθει, κανείς άλλος δεν το ήξερε. Είχαμε εγκαλέξει διάφορους στρατιωτικούς. Πίσω στο σκηνικό ήταν ο Μάνος ο Κατράκης να απαγγείλει ποίηματα του Πασαρδί. Μάνος Κατράκης. Ο Μάνος ο Κατράκης με την Άννα Συνοδεινού. Και μόλις μπαίνει μέσα ο Γρήβας, και εγώ είχα πάει προς τα πίσω, μόλις άκουσε το όνομα Γρήβας ο Κατράκης ήθελε να φύγει. Λοιπόν, και εκεί τον καθησυχάσαμε και του είπαμε να περιμένει να ακούσει την ομιλία του Γρήβα. Η ομιλία του Γρήβα τότε ήταν πρώτη φορά μιλούσε δημόσια πολιτικός ή στρατιωτικός ή τολμούσε να μιλήσει. Ήταν ένας καταπέλτης εναντίον της Χούντας. Εγώ επειδή το ήξερα, είχα καλέσει... Έχει καταγραμμένη αυτή η ομιλία? Ένα αντίγραφο έχω μόνο εγώ, διότι είχα πάρει ένα συμφοιτητή μου εξ Ελλάδος, το Θεόδωρο Ντοστίνη, και αυτός φίλος μου. Είχε το μόνο μαγνητόφωνο, δεν είχαμε μαγνητόφωνο. Είχαμε πάει Σαββάτων κάτω στην Ομόνια πλατεία Γκάνιγκος και βρήκαμε μία κασέτα. Και του είπα θα πας και θα μαγνητοφωνήσεις, θα έρθει ο Μιχάλης ο Βιολάρης. Έχετε αυτή την κασέτα? Έχω. Είχα να μαγνητοφωνήσει ο Μιχάλης ο Βιολάρης, θα τραγουδήσει ο Μιχάλης ο Βιολάρης τα τραγούδια. Και απαγγέλει ο Μάνος ο Κατράκης με έναν Συνοδεινού. Οπότε του είπαμε του Κατράκη, άκουσε την ομιλία, διότι η καλλιτεχνικό πρόγραμμα ήταν μετά τις ομιλίες. Ναι, και όταν άκουσε ο Κατράκης το τι είπε για τη Χούντα ο Γρήβας, και μπορεί να βάλουμε και ένα κομμάτι εδώ να ακούσουμε. Βέβαια, θέλουμε να το βάλουμε, να το ακούσουμε, βέβαια. Το πώς καταφέρθηκε εναντίον της Χούντας, πραγματικά είχε αλλάξει εντελώς νόμοι, διότι είπα, δεν υπήρχε, δεν τολμούσε ούτε πολιτικός ούτε στρατιωτικός τότε ήταν δύσκολες εποχές, να μιλήσει εναντίον της. Η δεύτερη ομιλία έγινε το δεύτερο χρόνο, πάλι μυστικά, και εκεί προδιαγράφει γιατί έπρεπε να αλλάξει η πορεία το Κυπριακό. Απορία, εφόσον τον παρακολουθούσαν, είχαν πράκτοραν οδηγών του, πώς κατέφερε να διαφύγει να πάει στις ομιλίες? Πήγαινε από το Χαλάνδρινο που έμενε προς τον Πειραιά. Ναι. Περνώντας από την οδόν, του είπε να περάσεις από το τάδε περίπτερο γιατί μου έχει φυλάξει. Το περίπτερο ήταν ακριβώς έξω από το κινηματοθέατρο. Και κατεβαίνει από αυτόν να πάρει εφημερίδα και έμεινε ο οδηγός εκεί χάσκοντα. Και μπήκε μέσα, ασφαλώς δεν μπορούσε να αγγίξει. Ναι. Πόση διάρκεια είχαν οι ομιλίες του? Μία ώρα περίπου η κάθε μία. Δεν τολμούσε. Ναι. Αυτοί επειδή τον είχαν, κοιτάξτε το. Ο Γρήβας από απόψεως στρατιωτικής πλευράς επολέμησε στη μικρασιατική καταστροφή. Επίεσε σε όλες τις σχολές πολέμου. Ήταν καθηγητής στρατιωτικών στη Στρατιωτική Ακαδημία Ελλάδος. Ήταν στη μικρή επιτελική ομάδα του Αλέξανδρου Παπάγου του Αρχιστάτικου που έκαναν τα σχέδια αμήνης της Ελλάδος ενάντια στον φασισμό του Μουσολίνη και του Χίτλερ.
Μετά γίνεται επιτελάρχης της δεύτερης μεραρχίας στην Πίνδο. Αντιμετωπίζει τους Ιταλούς και τους Γερμανούς. Η μισή μεραρχία είχαν πεθάνει, είχαν αφήσει εκεί τα πτώματα τους. Όταν δεν υπέγραψαν την υποχώρηση, έκλαινε ο Γρίβας γιατί να υπογράψουν την υποχώρηση και να μην μείνουν να πολεμήσουν. Επομένως, μετά τον τιμά η Βουλή των Ελλήνων μετά τον αγώνα της Όκα ότι ήταν άξιος της πατρίδος. Άξιον της πατρίδος την τιμή αυτή. Είχαν πάρει 2 πριν από το Γρίβα. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Την τιμή αυτή η Βουλή των Ελλήνων δεν την απονέμει σε όποιον. Επομένως ένας στρατιωτικός όταν βλέπει αυτόν τον στρατηγόν ο οποίος έχει αυτό το ιστορικό πίσω του, δεν μπορούσαν αυτοί οι συνταγματάρχες τώρα να πάνε να συλλάβουν τον Διγενή, το Γρίβα. Δεν μπορούσαν, δεν τολμούσαν να τον συλλάβουν. Και επομένως μου λέτε ότι αυτή λοιπόν η απομυθοποίηση του Γρίβα ήταν εκείνη που τον έκαμε. Αυτή λοιπόν η αντίληψη του Γρίβα για τη Χούντα ήταν εκείνη που τον έκαμε να τους θεωρεί από την πρώτη μέρα, και εμένα μου το είπε προσωπικά επανειλημμένα ότι αυτοί είναι ανίκανοι να κυβερνούν την Ελλάδα και θα την καταστρέψουν. Και μας το είπε σε πολλούς φοιτητές αυτό. Πότε τον είδατε τελευταία φορά το 1971, ένα μήνα πριν φύγει για την Κύπρο. Με τον Μακάριο συναντηθήκατε? Το Μακάριο συναντηθήκαμε ως φοιτητές τότε. Εγώ είχα εκλεγεί ως πρόεδρος της ΟΕΦΕΚ, που ήταν η Ομοσπονδία Φοιτητικών Οργανώσεων, και πήγαμε και του δώσαμε διάφορα αιτήματα τα οποία είχαμε ή στην Αρχιεπισκοπή ή στο Προεδρικό, ως φοιτητές για την επίλυση των οποίων. Ποια προσωπικότητα της εποχής εκείνης σας που έχετε γνωρίσει μιλώντας μαζί σας, σίγουρα συναντήθηκαν με πάρα πολλές προσωπικότητες, σας άφησε έτσι ένα στίγμα? Κοιτάξτε, εγώ είχα πάντα, αν θέλετε, τρομερές αμφιβολίες κατά πόσον είχαμε πολιτικούς οι οποίοι θα μπορούσαν να οδηγήσουν αυτόν τον λαό σε επιτυχία. Διότι η πολιτική αυτή, θεωρώ ότι οι πολιτικές αποφάσεις του Μακαρίου ήταν καταστροφικές. Και αυτό μπορούμε να το αναλύσουμε πολλές ώρες. Εκείνοι που τον ακολούθησαν, Κυπριανού, Κληρίδης και μετέπειτα Παπαδόπουλος, ήταν αυτούς τους λέω της σχολής Μακαρίου. Της σχολής Μακαρίου. Ήταν εκείνοι οι οποίοι ό,τι έλεγε ο Μακάριος ότι ήταν ζωντανός, δεν τολμούσε κανένας να σηκώσει το κεφάλι του και να του πει Μακαριότατε, έχετε λάθος ή υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, τίποτα. Γι' αυτόν αυτή ήταν εκείνη τη σχολή. Από τη στιγμή όμως που εμπήκαμε σε έναν καθεστώς, το Κυπριακό κράτος που ήταν πλήρως εξαρτώμενο, η ανατείναξή του από την απόπειρα του Μακαρίου το Δεκέμβρη του 1963 αποτέλεσε πλέον την κατηφόρα για το κυπριακό θέμα. Αν σας ρωτούσα να βάλετε μια ταμπέλα στον καθένα, θα μπορούσατε με μια λέξη? Όχι. Μακάριος και Γρίβας. Δύσκολα. Όχι, για τον Μακάριο είναι δύο διαφορετικές προσωπικότητες. Ο Γρίβας ήταν άσπρο μαύρο. Ο Μακάριος κρυμνοβατούσε. Ο Γρίβας ήταν ένας άνθρωπος, επέθανε μπάφτωχος. Όταν εμπούλησαν τα απομνημονεύματα του, είχε βγάλει περίπου το 1/3 του εκατομμυρίου. Το σπίτι του που έμενε ήθελε νέα στέγη. Από τα χρήματα εκείνα δεν καταδέχτηκε να πάρει μία δραχμή. Διότι έλεγε ότι αυτά τα χρήματα είναι από το αίμα των παιδιών της ΟΚΑ. Και τα κατέθεσε όλα σε δημόσιο φιλανθρωπικό ίδρυμα για τη βοήθεια παιδιών των αγωνιστών να σπουδάσουν και για την βοήθεια ασθενών και αρρώστων. Απέθανε πάυτοχος
με έναν όραμα να δει την Κύπρο ενωμένη με την Ελλάδα. Θα καλύψουμε το 71 με 74, αλλά θα κλείσω εδώ με το εξής, ότι ο Μακάριος ήταν σε πλήρη συμφωνία να επανέλθει ο Γρίβας το 71 στην Κύπρο, διότι είχε την απειλή του Γεωργίου Παπαδόπουλου, ο οποίος μπήκε σε απευθείας συνομιλίες με τους Τούρκους, ότι ο Παπαδόπουλος θα επίλυε το Κυπριακό ερήμην του Μακαρίου. Και σε αυτήν την απέλπιδα θέση που βρισκόταν ο Μακάριος, αδύναμος να αντιμετωπίσει, αποτάθηκε μέσω του Γιώργου του Τζιρκώτη, του βουλευτή, προς τον Γρίβαν, τον οποίο ο Τζιρκώτης ζήτησε. Ο Μακάριος ζητά τη βοήθειά σου, γιατί πρόκειται να γίνει αυτή η πράξη από τον Παπαδόπουλο σε συνεργασία με τους Τούρκους. Και από εκεί αρχίζει η επάνωδος του στην Κύπρο. Αλλά αυτό θα το καλύψουμε σε άλλη φορά. Ναι, βάζω ανατελεία. Θα καλύψω με μια προσωπική ερώτηση. Έχετε καταφερθεί πολλές φορές εναντίον των Άγγλων. Ζείτε όμως στην Αγγλία, στο Λονδίνο. Σας ενόχλησαν, σας ενοχλούν? Είναι η πλέον δημοκρατική χώρα που υπάρχει, και ένας άλλος μύθος ότι τα κακά της Κύπρου προέρχονται από την εξωτερική πολιτική της Βρετανίας, την οποία καθορίζει το Foreign Office ανεξάρτητα από το ποια κυβέρνηση κυβερνά, είτε εργατική, είτε συντηρητική, είτε φιλελεύθερη. Στην Αγγλία είχαμε και έχουμε έναν μεγάλο αριθμό φίλων της Κύπρου, οι οποίοι θέλουν να μας βοηθήσουν. Επίσης, εκείνον το δημοκρατικό σύστημα το οποίο οι αρχαίοι μόνο Έλληνες εφεύραν, εκείνον το δικαίωμα των δημοψηφισμάτων, της Βουλής, των ψήφων, αυτά λειτουργούν στην Βρετανία. Εκεί υπάρχει νόμος και τάξη και χαίρομαι γιατί βρίσκομαι εκεί. Μόνον σε μία περίπτωση, γιατί ήμουν πρόεδρος της Ένωσης των Προσφυγικών Σωματείων και κάναμε διαμαρτυρία έξω από το No. 10 Downing Street το 1900, όταν ήταν η Θάτσερ τότε πρωθυπουργός, 1990, είχαμε 24ωρων διαμαρτυρία έξω από την πρωθυπουργική κατοικία. Μπήκαμε μέσα και παρέδωσα ένα υπόμνημα στην πρωθυπουργό και βγαίνοντας έξω ήμουνα στο απέναντι πεζοδρόμιο και ήρθε ένας με πολιτική περιβολή και μου λέει τα εξής. Στάθηκε δίπλα μου, ήταν ησυχία εκεί. Απέναντι ήταν αυτοί που φώναζαν με τους τηλεβόες, οι συμπατριώτες μας. Εγώ πήγα λίγο μακριά από το θόρυβο και μου λέει Mr. Λεωνίδας Λεωνίδου, I know everything about you, you know nothing about me. Έβγαλε μία κάρτα την οποία έχω και μου έδωσε και μου λέει εάν θέλεις οτιδήποτε παρακαλώ πάρε με τηλέφωνο. Όταν μετά είχε και το όνομα του πάνω, το διερεύνησα με φίλους γνωστούς, μου είπαν αυτός είναι ένας πράκτορας της MI5, ο οποίος τους λέει ασφαλώς δεν θα του τηλεφωνήσω, δεν του τηλεφώνησα, αλλά ήξεραν οι Βρετανοί έπρεπε να πάρεις ένα τηλέφωνο, τη δράση μου. Καλά. Υπήρχε κίνδυνος εκεί, διότι. Θα σε ξαναδούμε. Βέβαια. Λοιπόν. Να ρωτήσω το αρχείο που έχετε, που είναι πρωτογενές και όλα αυτά, το έχετε φυλαγμένο κάπου? Είναι ηλεκτρονικό. Ναι. Υπάρχουν τα περισσότερα έγγραφα είναι ηλεκτρονικά. Ναι. Έχω περίπου 145.000 έγγραφα με τη βοήθεια της γυναίκας μου της Άννας, η οποία τα επιμελώς για χρόνια τα έχει σκανάρει. Και είναι εκεί φυλαγμένα σε διπλές και τριπλές καταχωρήσεις. Έχω έναν τεράστιο αριθμό εγγράφων από το αρχείο, από το Γρίβαν και τη δράση του. Έναν τώρα αρχεία αμερικάνικα τα οποία έχω βρει, αρκετά αρχεία της Άγκυρας και αρχεία από τη δράση της Χούντας. Υπάρχει διάδοχη κατάσταση γιατί άνθρωποι είμαστε, μεγαλώνουμε. Ασφαλώς προβλέπω τώρα, θα το ανακοινώσω εδώ δημόσια, αλλά ασφαλώς ο καθένας προβλέπει έως τότε να συντηρηθούν αυτά και να διατηρηθούν. Γιατί δεν σας βλέπουμε σε δημόσια κυπριακά κανάλια? Κοιτάξτε, πιστεύω ότι
αυτά που έχω διατυπώσει εδώ δεν τολμούν ακόμα τα δημόσια κανάλια να παρουσιάσουν. Μάλιστα. Διότι οι άνθρωποι που χειρίζονται το θέμα δεν έχουν το θάρρος αυτό που κάνετε εσείς εδώ. Δεν Μάλιστα. Τολμούν ακόμα τα κανάλια. Τώρα εγώ δεν ξέρω αν είναι θάρρος η τρελά. Θα φανεί στην πορεία. Κοιτάξτε, αυτά που σας λέω είναι ιστορικά γεγονότα. Το ότι εμείς μέχρι σήμερα εντωμεταξύ όλα αυτά οι Εγγλέζοι, οι Τούρκοι, οι Αμερικανοί τα γνωρίζουν και τα γνώριζαν από τότε. Μόνον εμείς δεν τα ξέρουμε. Και το τραγικό είναι αν νομίζουν ότι σκεπάζουν την αλήθεια. Διότι πλάσαμε μία από το 60 και μετέπειτα, λέγω εγώ αντί να γράψουμε μία νεότερη κυπριακή ιστορία, γράψαμε μία νεότερη κυπριακή μυθολογία. Διότι υπάρχει ακόμα φόβος και τρόμος. Δεν τολμούν τα κανάλια να αντιμετωπίσουν την αλήθεια ότι, ας το πω με δύο λόγια, οι αποφάσεις του Προέδρου και Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, όπως ελάλεν το ΡΙΚ, αν δουλέψετε μαζί με το ΡΙΚ κάθε πρωί για 15 χρόνια, υπήρξαν καταστροφικές για αυτόν τον λαό. Όλες οι αποφάσεις που επήραν, και σε αυτό επιμένω και έχω τα στοιχεία και μπορώ να το αποδείξω, όλες οι πολιτικές του αποφάσεις ήταν καταστροφικές για το μέλλον αυτού του λαού και θα μπορώ να κάνουμε ολόκληρο κεφάλαιο για την εισβολή. Αλλά είμαι στη διάθεσή σας για να σας παρουσιάσω και τα στοιχεία και τα έγγραφα. Βέβαια, θα θέλαμε πάρα πολύ να έχουμε τα στοιχεία. Και χαίρομαι που καλύψετε αυτά τα θέματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία εδώ, για αυτή την διαφορετικότητα, τη διαφορετική προσέγγιση στα γεγονότα τα οποία ξέρουμε. Ελπίζουμε ότι όλα αυτά τα βιβλία θα τα περάσετε σε ένα πιθανό, το οποίο μπορεί να είναι πολύ τόμι, δεν έχει σημασία. Το τελευταίο μου τώρα είναι ότι το τελευταίο βιβλίο έχω κυκλοφορήσει έναν από την Amazon πριν 2 μέρες, το οποίο λέγεται Unveiling Britain's Human Rights Abuses in Colonial Site. Αυτό αγγίζει τα βασανιστήρια που έκαναν οι Βρετανοί στην Αγγλική κατά τον αγώνα της ΟΚ. Τα μέτρα που είπα προηγουμένως που λάμβαναν κλπ. Αυτό κυκλοφορεί από την Amazon. Το δεύτερο τώρα που είμαστε σε εξέλιξη να το εκδώσουμε, βέβαια εκείνο που σας είπα για τον Αρχιεπίσκοπο Γρηγόριο τη βιογραφία, το δεύτερο που είμαστε έτοιμοι είναι το σκοτεινό παρασκήνιο της τουρκικής εισβολής στα κέντρα αποφάσεων. Μάλιστα. Στα 6 κέντρα που σας είπα προηγουμένως. Μόνο με έγγραφα. Μόνο με έγγραφα. Δεν βάλω σχόλια δικά μου. Μάλιστα. Παρουσιάζω τα έγγραφα στην κάθε πρωτεύουσα. Με έγγραφα, απλώς βάλω ορισμένες σημειώσεις, σχόλια κάτω από το κάθε έγγραφο. Κύριε Λεωνίδου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Δεσμεύεστε ότι θα μας φέρετε και τις ομιλίες του Γιώργου Γρήβα. Θα θέλω απόσπασμα. Απόσπασμα. Θα χαρούμε πάρα πολύ. Το ηχητικό απόσπασμα. Βεβαίως. Κυρίες και κύριοι, είναι πάντα πολύ ενδιαφέρον να ακούμε διαφορετικές απόψεις και προσεγγίσεις και βεβαίως αυτό μας ενδιαφέρει είναι πάνω απ' όλα και μας το υποσχέθηκε ο κ. Λεωνίδου να μεταφέρουμε τεκμηριωμένα κάποια πράγματα τα οποία πιθανόν να μην μας είπαν ποτέ ή αν θέλετε να μας τα παρουσίασαν διαφορετικά.